Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο με Minecraft, το Hardcore. Hardcore. Καλησπέρα. Και έχουμε... Ναι, τώρα θα κάνουμε μόνο mining. Έξω βρέχει, ας κάνουμε το χώρο της βροχής. Έλα Γιώργο. Τι να κάνουμε το χώρο της βροχής, Ναι. καλύτερα να κάνουμε mining. Πάμε τώρα να σκάψουμε. Έχουμε βρει, βλέπετε, πολλά πράγματα, δηλαδή iron και τα λοιπά. Εντάξει, εγώ θα αρχίσω λίγο το mining και μετά αν θες έλα. Έχουμε 10 diamonds. 10, 10. 10, εντάξει. 10, είμαστε αγγλομαθείς εμείς εδώ πέρα. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν και ένα το δικό μου εδώ πέρα έχω πιο λίγα πράγματα. Δεν έχω βρει εγώ ακόμα τέτοιο diamond. Πού είσαι ρε? Ξεκίνησα mining. Πάμε να τον Ουσιαστικά το βίντεο αυτό θα είναι όλο mining, θα ψάξουμε για iron, τώρα πιο πολύ για diamond, γιατί iron έχουμε αρκετό. Και εγώ μόλις βρήκα το πρώτο gold. Ναι, ρετσιτάκι. Ναι ρε cheat. Βασικά εγώ είμαι cheat, εσύ δεν είσαι. Ξαναλέμε ότι αυτή η σειρά, άμα δείτε κάποια μικρολαθάκια του συμπαίκτη μου εδώ πέρα, είναι γιατί μόλις άρχισε να παίζει Minecraft και του μαθαίνω. Αλλά εντάξει, σχετικά θα είναι έτσι για χαβαλέ αυτή η σειρά και σας είπαμε είναι hardcore, οπότε όποιος πέθανε, πέθανε και τελείωσε η σειρά εκεί πέρα. Θα προσπαθήσουμε να την κάνουμε όσο πιο μεγάλη μπορούμε για να διασκεδάζετε και εσείς αυτό τη βλέπετε. Ναι, θα προσπαθούμε να μην πεθάνουμε, θα βγούμε βέβαια και έξω, απλώς τώρα κάνουμε τα πρώτα πράγματα δηλαδή. Ναι, εδώ πέρα μπήκαμε την πρώτη μέρα που το αρχίσαμε γιατί νύχτωνε και σκάψαμε προς τα κάτω, σκάβουμε και βρήκαμε diamond, iron και το συνεχίσαμε εδώ κάτω, όλη μέρα εδώ πέρα είμαστε, δεν μπορούμε να βγούμε έξω, φοβόμαστε. Χέστιδες. Πιστεύω ότι το πρώτο βίντεο να ήταν ωραίο σχετικά, Ήταν η ανακοίνωση για το... Ναι, αλλά εντάξει, ωραίο ήταν. Δεν λέω για εκείνο, αλλά για το τέτοιο που έχω κάνει, για την πίστα, η χώρα των θαυμάτων. Για τον κόσμο. Fuck, έπεσα. Εντάξει και. Κι άλλο δρομάκι μας. Το ξέρω κι εγώ έχω βρει ήδη 2. Ας κάνουμε το κάρβουνο τώρα. Ναι, σχετικά αυτό το βίντεο θα είναι mining όπως είδαμε. Προσπαθούμε να βρούμε iron, αλλά βρίσκουμε συνέχεια κάρβουνο. Εγώ έχω... Πιο πολύ εντάξει, το iron δεν το χρειαζόμαστε τόσο πολύ, diamond θέλουμε τώρα. Έχω τέτοιο κάρβουνο. Το πιο πολύ κάρβουνο έχω βρει. Είναι ο καρβουνιάρης της υπόθεσης. Κάτσε, πού έπεσα από εκεί. Να ξέρετε ότι άμα σταματήσει αυτή η σειρά απότομα, χωρίς να έχει πεθάνει κάποιος, θα είναι επειδή εγώ θα έχω φύγει γιατί μένω μακριά, δεν μένω στην ίδια περιοχή που μένει και ο ξαδερφός μου. Οπότε ναι, αυτό ήθελα να πω για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Συνεχίζουμε το mining. Εγώ τώρα δεν έχω βρει ποτέ diamond και θέλω να βρω. Αλλά πάντα όταν βρίσκει αυτός, λέω ας τα αφήσεις για μένα. Αυτός εκεί πέρα τα σκάβει, για αυτόν. Βέβαια, αφού εγώ το βρήκα. Τι εκεί? για μένα. Να έχω κι εγώ να χαίρομαι. Να βρεις μόνος σου. Λέγα, έχουμε σκάψει όλο εδώ πέρα, όλη τη γη έχουμε σκάψει. Συνέχεια σε δρυμάκια πέφτει. Ναι, βέβαια, αφού έχουμε κάνει 100 τέτοια. Συνήθως εκεί πέρα που ψάχνουμε για diamond έχουμε... Κι εγώ σε έναν άλλο κόσμο που έχω στο δικό μου το Minecraft. Γεμάτο τέτοιο είναι. Γεμάτο δρομάκια είναι. Δεν μπορώ να βρω, έχω ξεψηρίξει. Έχω τέλος πάντων σκάψει όλη την περιοχή εκεί πέρα. Να ξέρετε, στο redstone, άμα σκάψετε τριγύρω στα γύρω blocks, μπορεί να βρείτε και diamond. Εγώ έτσι βρήκα τα diamond. Αλλά εντάξει, μπορεί να ναι, αυτά τα σκάψει λίγο τα γύρω τέτοια, μπορεί να βρεις κάτι. Και εγώ έτσι βρήκα τα πρώτα μου diamond. Εντάξει, κάποιες φορές μπορεί να τα βρείτε και μπροστά σας. Να είδες, να, στόπα. Τα πρώτα diamond του Γιώργου και βγήκαν και σε βίντεο, ωραία. Sorry παιδιά, γι' αυτό εδώ προέκυψε κάτι.
Συνεχίζουμε, δεν έγινε τίποτα. Πήραμε την Diamond. Θα το ψάξουμε και εδώ μήπως έχει κάνα Diamond. Ωραία. Αλλά δεν νομίζω, γιατί τώρα πριν λίγο βρήκαμε. Ακριβώς λίγο πιο δίπλα. Και δεν πιστεύω να Iron βρήκαμε. Εντάξει, σχετικά έχουμε πολύ Iron. Και ψάχνουμε για Diamond. Αλλά πιστεύω να έχει εδώ. Όχι, δεν έχει. Δεν έχει. Συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Όπα. Να, εδώ πέρα τα έχω δει τον Diamond, όχι εδώ. Εδώ. Συνεχίσουμε λίγο εδώ το σκάψιμο. Και με το φοβάμαι και αυτό εδώ. Εδώ. Αυτό το βίντεο θα κρατήσει λογικά κάνα 10 λεπτό. Θα σας δείξω λίγο τα Diamond που πήρα. Να τα 6 και 54 redstone. Αυτά. Και άλλο redstone. Θα βάλουμε λίγο ένα torch. Παντού εδώ πέρα redstone. Λογικά κάπου εδώ πέρα κοντά πρέπει να έχει και κάνει Diamond. Όχι, εντάξει. Εδώ μήπως κανένα. Iron. Iron εντάξει, χρειαζόμαστε. Αλλά όχι όσο χρειαζόμαστε και τέτοια. Diamond. Όπως ακούτε μάλλον, ο Γιώργος δεν είναι εδώ. Το συνεχίζω μόνος μου. Στο επόμενο βίντεο λογικά θα είναι. Πάρουμε τώρα το Iron και άλλο redstone. Πολύ redstone έχει εδώ κάτω. Ψάξουμε λίγο καλύτερα εδώ πέρα, μήπως βγω να κάνω Diamond. Δεν έχουμε και torch. Δεν βλέπω ούτε να κάνω Diamond. Θα βάλουμε αυτό. Πάνω μήπως ξέρω, τι βρίσκω εγώ εδώ κάτω. Συνεχίζουμε κανονικά τώρα. Κι άλλο αέρα. Δεν έχουμε και torch, ρε. Sorry γι' αυτό. Sorry γι' αυτό, δεν ήταν τίποτα. Μπορεί να το τελειώσω τώρα, γιατί δεν ξέρω αν κρατάει 10 λεπτά, το άλλαξα για 1 ώρα. Γι' αυτό δεν είμαι σίγουρη, γι' αυτό θα σας πω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε και ένα comment από κάτω. Και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Γεια σας, για να ξέρετε. Μπορώ να τελειώσω το βίντεο στα 10 λεπτά. Να δω, θα με τελειώσει.